Ονομάζομαι Πέτρος Δοξιάδης και είμαι βιοτεχνολόγος. Αυτή τη στιγμή θεωρούμε ο μεγαλύτερος επιστήμονας του 21ου αιώνα. Αλλά για όσους βλέπετε αυτό το βίντεο, αν το δει ποτέ κανείς, είμαι είτε ο μεγαλύτερος τρομοκράτης είτε ο μεγαλύτερος ήρωας. Επειδή δεν ξέρω πώς μπορεί να εξελιχθούν τα πράγματα μετά από αυτό που έκανα, νομίζω ότι πρέπει να αναφέρω όλα τα γεγονότα που με οδήγησαν σε αυτό. Το έτος 2018 άρχισε να υπάρχει πραγματικό πρόβλημα στα αποθέματα καθαρού πόσιμου νερού. Όλοι περίμεναν ότι θα συμβεί κάποια στιγμή αυτό, αλλά κανείς δεν είχε προβλέψει ότι θα συνέβαινε τόσο γρήγορα. Στην αρχή δεν καταλαβαίναμε τι γινόταν. Υγιέστατοι άνθρωποι πέθαναν ξαφνικά. Και μετά από λίγο άρχισαν να κλείνουν οι κρατικές εταιρείες υδροδότησης όλων των χωρών η μία μετά την άλλη. Πολύ γρήγορα το καθαρό νερό έγινε δραστηριότητα των πολυεθνικών, οι οποίοι άρχισαν να ξοδεύουν τεράστια ποσά, τεράστια υπέρογκα ποσά σε έρευνες, αφού κανείς δεν μπορούσε να βρει όχι μόνο πώς μπορούσε να καθαριστεί το νερό, αλλά και τι ήταν αυτό που προκαλούσε την τόσο ραγδαία μόλυνσή του. Συνέχεια βρίσκαμε ιούς και βακτήρια, οι οποίοι ήταν σχεδόν αδύνατα να καταστραφούν, ώσπου μια. Πού είχα μείνει. Λοιπόν, ανακάλυψα πώς μπορούσε να καθαριστεί με οικονομικό τρόπο το νερό από όλους τους ιούς και τα βακτήρια. Η εταιρεία στην οποία δουλεύω έγινε κολοσσός, αφού ήταν η μοναδική που μπορούσε να παράγει καθαρό νερό. Είχε το μονοπόλιο. Εγώ ήμουν περήφανος. Νόμιζα ότι έσωσα την ανθρωπότητα. Αλλά έπεσα πάρα πολύ έξω. Το μονοπόλιο φυσικά οδήγησε σε συνεχή αύξηση της τιμής του νερού. Εξ αρχής αυτό το βρήκα παράλογο, αφού η διαδικασία καθαρισμού στην πραγματικότητα είχε πολύ μικρό κόστος. Όλοι εδώ στην εταιρεία το παίρναμε δωρεάν. Όμως οι νόμοι του εμπορίου δεν νοιάζονται γι' αυτά. Οι συμφωνίες συνεργασίας πλέον δεν γίνονταν με εταιρείες, αλλά με ολόκληρα κράτη και όλοι οι ηγέτες παρήλαβαν από τα γραφεία της εταιρείας. Κατάλαβα ότι πλέον παίζονταν άλλα παιχνίδια. Είχαν πάρει την ανακάλυψή μου και την είχαν μετατρέψει σε όπλο. Αποφάσιζαν ποιοι θα ζούσαν και ποιοι θα πέθαιναν. Δεν είχαν το δικαίωμα. Ήταν το δώρο μου στην ανθρωπότητα. Και ακόμα κι αν έπρεπε να γίνει όπλο, εγώ έπρεπε να αποφασίζω ποιος θα πεθαίνει με αυτό. Δεν είχαν υπολογίσει όμως ότι υπάρχουν και άνθρωποι που δεν διαφθείρονται έτσι εύκολα. Άνθρωποι που όταν τους καταστρέψεις τα όνειρα, μπορούν να φτάσουν σε ακραίες λύσεις. Δεν ήταν όμως για όλους το ίδιο. Οι φτωχότεροι, αφού πούλησαν όλα τους τα υπάρχοντα για να αγοράσουν νερό και αφού έμειναν χωρίς να έχουν τίποτα, αναγκάστηκαν να πιούν τα μολυσμένα ύδατα. Και κάποιοι επιβίωσαν. Οι δυνατότεροι. Μπορούσαν να πίνουν μολυσμένο νερό χωρίς να έχουν καμία παρενέργεια. Δεν ξέραμε γιατί και δεν μας ένοιαζε. Βασικά δεν τους ένοιαζε. Δεν ένοιαζε κανέναν εκτός από μένα. Για μένα κάτι τέτοιο έκανε τεράστια διαφορά. Ήταν αυτό που μου έδωσε δυνατότητα να βάλω σε εφαρμογή το σχέδιό μου. Όλος ο κόσμος είχε χωριστεί σε δύο ευδιάκριτα μέρη. Τους καθαρούς που έπιναν από το επεξεργασμένο νερό της εταιρείας και στους απόβλητους που έπιναν το νερό ακριβώς όπως έπεφτε με τη βροχή, με όλους τους ιούς και όλα τα βακτήρια. Αυτό έκανε τη δουλειά μου πολύ εύκολη. Έτσι άρχισα να δουλεύω κρυφά σε ένα δικό μου project. Άρχισα να φτιάχνω ένα θανατηφόρο ιό που όμως τα πρώτα συμπτώματά του θα φαίνονταν μετά από 2 εβδομάδες. Και μετά από 1 χρόνο πειραμάτων τα κατάφερα. Χθες τα κατάφερα. Και σήμερα τον έριξα μέσα στην τελευταία παρτίδα καθαρό νερό. Θα έχει φτάσει σε όλα τα μέρη του καθαρού κόσμου πριν κανείς καταλάβει ότι είναι μέσα στο νερό. Δεν ξέρω πώς θα αρχίσει η νέα φάση του πολιτισμού. Όμως ξέρω πώς θα τελειώσει αυτή. Χάος. Θα πεθάνουν όλοι καθαροί. Επιστήμονες, πολιτικοί, γιατροί, δικηγόροι.
Όλοι όσοι επέλεξαν να επιβιώσουν με τη βοήθεια της επιστήμης και εις βάρος κάποιων άλλων, θα ζήσουν μόνον οι απόβλητοι. Αυτοί που για κάποιο λόγο επελέχθηκαν από τη φύση από το Θεό για να επιβιώσουν. Ή έστω αυτοί που επέλεξα εγώ. Εγώ που δεν ανήκω σε αυτούς. Εξ αρχής άρχισα να πίνω καθαρό νερό και αμφιβάλλω αν έχω τα αντισώματα να επιβιώσω πλέον με τους απόβλητους. Δεν πειράζει. Ίσως είναι καλύτερα να μην μείνει κανείς από τους καθαρούς εκεί έξω. Ησυχία.